έρθουν στη σκηνή ο κύριος Βασίλης Σαβράνης και η κυρία Αλεξία Σαβράνη. Παρακαλώ να έρθουν τώρα και ένα δυνατό χειροκρότημα, το πιο δυνατό σας. Και μέχρι να έρθουν στη σκηνή, έτσι, είναι φοβερό το πώς τους υποδέχεστε. Και θέλω να πω, δεν το ξέρουν, δεν ξέρουν πόσο εντύπωση μου έχει κάνει αυτό. Αυτό το λίγο, δυστυχώς λίγο, που συνανασταθήκαμε για τη σημερινή βραδιά, για να μιλήσουμε για τη σημερινή βραδιά, είναι φοβερό το γεγονός ότι παρόλο που είναι ένας άνθρωπος που δουλεύει στον τομέα του φυσικά, σχεδόν τα τελευταία 20 χρόνια, έχω συνεργαστεί με απίστευτους εργοδότες. Είναι ελάχιστοι αυτοί που στα 10 λεπτά που θα σου μιλήσουν, τα 7 θα σου μιλήσουν για τους ανθρώπους που δουλεύουν για αυτούς. Και αυτό είναι πραγματικά αυτό που έμενε περισσότερο εντύπωση για όλα. Σας αγαπούν, σας σέβονται, σας εκτιμούν και σας χρωστούν πολλά. Και αυτό το λέμε παντού και ανά πάσα στιγμή. Εμένα αυτό με συγκίνησε. Θέλω λοιπόν το πιο δυνατό σας χειροκρότημα. Και θα ήθελα λοιπόν να μας μιλήσετε, είστε πιο λαμπερός από μένα, να μας μιλήσετε και να υποδεχτούμε όλοι μαζί το καινούργιο έτος. Έρθει λοιπόν, παρακαλώ πολύ, ο Πάτερ Δημήτριος για να ευλογήσει έτσι το ξεκίνημα αυτής της καινούργιας χρονιάς. Κάπου εδώ θα είναι, δεν χρειάζεται να κονόμαστε. Θέλει, δεν θέλει, αυτή η χρονιά θα είναι εξαιρετική, είμαι σίγουρος. Θα μου επιτρέψετε να σου πω και κάτι άλλο σχετικά με την ιστορία της εταιρείας και τον Πάτερ Δημήτριος. Και ακούστε το τι συμβαίνει στην εταιρεία μας, λιγάκι να το χαρακτολογήσουμε, πριν πολλά χρόνια. Λέω πριν 25 χρόνια. Είμαι με την Αλεξία, δεν σας κουράζω νομίζω. Είμαι με τη γυναίκα μου, δεν είχαμε τόσο πολύ μεγάλη δουλειά τότε, είχαμε μικρότερη δουλειά. Και μου είχε έρθει μια πρόσκληση. Εδώ θέλω λίγο την προσοχή σας, καμιά φορά και η τύχη πόσο παίζει ρόλο και βοηθάει τους ανθρώπους. Είμαι με τη γυναίκα μου, είχαμε μια μικρή δραστηριότητα να γίνει σε όλους τους φίλους, πολλά παιδιά το ξέρουν την εταιρεία. Και έλαβα μια πρόσκληση που με καλούσε σε ένα ξενοδοχείο στη Βενετία. Το θυμάμαι Γαμάντα, το οποίο έλεγε κάνανε εκεί μια εκδήλωση, μια συγκέντρωση και συζητούσαν για θαλασσινά και ιδιαίτερα για κεφαλόποδα. Διάφοροι αλληλείς που πηγαίνουν να ψάχνουν κάθε γράμμα. Είναι πολύ λόγο, εγώ δεν έχω τίποτα από καμία σχέση. Μόλι πρόσκληση, πήρα την πρόσκληση, το συζητάω με την Αλεξία. Λέω ο Πάτερ Δημήτρη, επιτρέψτε μου. Λέω εσύ Αλεξία να πάω. Βασίλη, δεν πάω μια ευκαιρία. Ακούω τη γυναίκα μου, τον κόρη μου. Παίρνω το αεροπλάνο, πάω στη Βενετία. Φτάνω μεσημέρι απόγευμα. Καλή ώρα είμαι μέσα στο ξενοδοχείο. Και λέω πού είναι που γίνεται μια κόνφερανση, δείχνει τον τόξο προς τα εκεί, πάτε κτλ. Όπως πηγαίνω, προχωράω λιγάκι την προσοχή έτσι. Το τι μας έτυχε στη ζωή μας και πήγαμε τόσο καλά, είναι μπροστά μου ένα γραφείο και είναι ένας μαύρος κάθεται, ένας κύριος, ένας μαύρος. Όπως με πάτε από το διάδρομο μου, πριν από μένα που φτάσαμε στο γραφείο αυτό, περπατήσαν δύο άλλοι μαύροι. Σταματάνε οι δύο, ο πρώτος ο μαύρος και κάτι σημείωνε στο γραφείο. Ήταν. Προχωράει, ξεκινάει, πάει ο δεύτερος, σταματάει κάτι του λέει. Εγώ θεώρησα ότι πρέπει και εγώ. Βγάζω την κάρτα μου, καλή ώρα την αφήνω και Σαβράνης, λέω φροντίς και τα λοιπά. Δεν είναι σημασία, δεν λέει τίποτα. Μπαίνω μέσα στην αίθουσα, καλή ώρα που βλέπω εσάς, βλέπω 300 άτομα μέσα. Κοιτάω, λέω, τι να είναι όλοι αυτοί. Καθόμαστε, βγαίνει ένας καλή ώρα που μιλάω στο μικρόφωνο τώρα και άρχισε να λέει γιατί έχουν συναντηθεί όλοι αυτοί οι αλληλείς, όλοι με καράβια, όλοι με εργοστάσια, αρχίδι, όλοι. Έχω πάθει πλάκα έχω μείνει. Λέω, πού ήρθα εδώ πέρα, από λάθος ξαναλέω. Κάθομαι και ακούω και παρακολουθώ. Ο κύριος τώρα που είναι στο βήμα και μιλάει, αφού λέει τι κάνουν, γιατί ψάχνουνε κάθε κάποια χρόνια γίνονται συναντήσεις και ψάχνουν για τόπους καινούριους αλήθειες. Που μπορεί να είναι γαρίδες, τα χτυπόδια, τα καλαμάρια, όπως και εμείς έχουμε μια μικρή παραγωγή. Διάφορες χώρες έχουν διάφορες παραγωγές. Κάθομαι και ακούω προσεκτικά. Οπότε ο κύριος που είναι στο βήμα καλεί κάποιον τον κύριο Αμπτούλ Τάπελ. Και πάει ο κύριος από τους δύο που θα συναντήσει. Ανεβαίνει στο βήμα, αυτό ήταν με παπουδάνια, αν θυμάμαι καλά, είχε ή 82-72 πλοία και έτσι και έλεγε στα γαλλικά. Είχαμε σαν ακουστικά, ό,τι ήξερα τότε τα αγγλικά μου, παρακολουθώ. Τελειώνει, χειροκροτάει ο κόσμος, κατεβαίνει κάτω. Συνεχίζει και κάνει τον προηγούμενο, ο κύριος Μοχάμετ Τάβερ, ο οποίος ήταν το Μαρόκο και αρχίζει και αυτός και λέει αλληλείς κτλ. Τελειώνει, χειροκρότημα ο κόσμος, κατεβαίνει κάτω. Και λέει ο κύριος που είναι καλή ώρα στον Mr. Savranis from Greece. Έχω αυτή την κάρτα μου κατά λάθος. Λόγω του
πίσω τώρα. Πάτερ Δημήτρη, συγγνώμη, χίλια συγγνώμη. Μια καφετσάτα. Είναι έτσι όρθιο εδώ, καλή ώρα εδώ πέρα. Πάω, αφήνω το τσάδε κάτω. Καλησπέρα σας. Good evening, good evening. Εγώ λέω ο Βασίλης Σαβράνας. Όταν ήρθα εδώ στο ξενοδοχείο αυτό, βγάζω την πρόσκληση, πήρα αυτή την πρόσκληση. Μου ήρθε κατά λάθος. Ήρθε στο ξενοδοχείο, είδα δύο κύριους, τον ένα και τον άλλον, που χειροκροτήσανε. Όμως εγώ δεν έχω ακαράβια, εγώ δεν έχω εργοστάσιο, εγώ δεν έχω προσωπικό, εγώ δεν έχω τίποτα. Έχω μια γυναίκα στην Ελλάδα που με περιμένει. Και ήρθα να μου δώσετε ψάρια. Αρχίδι. Ήρθα να μου ξέρεις, χειροκροτώνει τώρα. Όσο λέγω, αλήθειες. Λέω, κατά λάθος βρέθηκα εδώ πέρα, ήρθα όλους εσείς που έχετε καράβια, θέλω να μου δώσετε ψάρια, να μου δώσετε αλίες, θα σας πληρώσω. Στην Ελλάδα είναι η γυναίκα μου. Έχει πέσει το χειροκρότημα. Εγώ πρέπει να τα πάνω μου τώρα, σου χειροκροτούν αυτοί που ανέβαιναν πάνω. Ευχαριστώ πολύ, θέλω να σας γνωρίσω όσοι είστε παραγωγή κτλ. Κατεβαίνω, όταν κατεβαίνω κάτω και περνάω, αρχίζουν όλοι που σκοτώνουν στο μπάσκετ. Κατεβαίνουν όλοι, μου κάνουν έτσι. Πάω, κάθομαι. Όταν κάθομαι, αρχίζουν και περνάω ένας πίσω τον άλλο. Μίστερ Σαβράμ στην κάρτα μου, Μίστερ Σαβράμ στην κάρτα μου. Όλοι αυτοί οι κάποιοι από αυτούς. Και λέω, παιδιά, δεν σας καθυστερώ. Και ξαφνικά αφού έχουν φύγει όλοι, ο 10ος θα έλεγα, έρχεται ένας τύπος, ένας σχιστοφρίδης, Ιάπωνας, και μου λέει μια κάρτα και μου λέει «Μωρίτα σαν», έτσι, «Μωρίτα σαν». Εγώ δεν ξέρω το σαν τώρα, τι είναι το σαν. Του λέω «Σαν, πού σου χάρη, λέω «Σαν». Ποια μου είσαι σαν, νόμιζα γιος. Αλλά οι Ιάπωνες λένε το «Μωρίτα σαν». Πώς δεν λέει, Αγγέλου σαν, έτσι. Εκποντίζουν. Και τρώω ποια μου γιος εσύ. Πάρτε γέλια Ιάπωνα, σαν βάλω την έκανα την καπάρα. Εν τω μεταξύ, παιδιά, αυτός ο τύπος ήταν μια τρομακτική εταιρεία. Τέλος πάντων, παρουμπαίνει τη λένε πέμπτη στον κόσμο. Και έρχεται δίπλα μου, δίνει την κάρτα του, κάνει σε ταγλάκια. Τελειώνοντας, φεύγουμε αφού του δίνω την κάρτα μου, δίνει την κάρτα του, γυρνάω στην Ελλάδα. Και μετά από 20 μέρες πλησίαζε καθαρή Δευτέρα δεξιά, τα λέω σωστά. Έρχονται στα ψυγεία Παρνασσός που είμαστε τότε 5 ταλίκες γεμάτες στα πόδια. Δεν έχω πληρώσει μία, δεν έχω παραγγείλει τίποτα. Είναι η εποχή καθαρής Δευτέρας και μου έρχονται και λέει «Μωρίτα». Του λέω «Δεν τα παίρνω». Δεν τα δέχομαι, δεν τα έχω παραγγείλει. Όχι, δεν τα πάρετε. Τηλεφωνάνε, τότε ήταν στις Βρυξέλλες στα γραφεία τους και πήγαινε Μωρίτα. Κύριε Σαβράνη, πάρτα, πουλάτα και όταν τα πουλήσουμε δίνετε λεφτά. Φοβερό, τρομερό. Εκείνη η εποχή λοιπόν ήταν για μας η αρχή, ήταν το γούρι μας, ήταν η τύχη μας. Πήραμε τα προϊόντα. Η Αλεξία, θα σας πω, έστειλε μια επιταγή ελληνικά λεφτά τότε, ανοιχτή 160 εκατομμύρια τότε. Τα πουλήσαμε και πήγαμε. Και από τότε με αυτούς τους ανθρώπους οι Ιάπωνες είμαι και σήμερα μετά 25 χρόνια συνεργαζόμενος. Ήταν η αρχή, ήταν το γούρι μας, ήταν η τύχη μας και πήγαμε τόσο πολύ καλά. Σας τούρασα, τώρα είναι έτσι, είναι ο Θεού θέλει να μιλήσω, είναι ο Θεού θέλει. Φυσικά και με δουλειά δικιά μας και με τις Αλεξίας κάναμε αυτό που κάναμε, αλλά ήταν μια βοήθεια σημαντική την τότε πριν 25 χρόνια που είχε. Σας αξίζουν πολλά πράγματα. Πάτερ Δημήτρη, καλώς ήρθατε, χρόνια πολλά. Το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Διευκόν των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Θα ήθελα να μεταφέρω τις ευχές και τις ευλογίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτη Κυρίου Σεραφείμ Πειραιώς για μια ευλογημένη και χαρούμενη χρονιά. Κάθε καλό και ευλογημένο.